Γεννήθηκα σε μια περίοδο που ο κόσμος είχε σταματήσει, την εποχή του COVID. Μια περίοδο που οι περισσότεροι μέναμε περισσότερο μέσα στο σπίτι, βλέπαμε περισσότερες ιστορίες, ταξιδεύαμε μέσα από οθόνες και γνωρίζαμε κόσμους που μέχρι τότε ίσως δεν είχαμε προσέξει. Κάπου εκεί η δημιουργός μου άρχισε να βλέπει κορεάτικες σειρές και μέσα από αυτές δεν γνώριζε μόνο χαρακτήρες και ιστορίες, γνώριζε και μια χώρα. Έβλεπε τις φορεσιές τους, τα υφάσματά τους, τα χρώματά τους, τον τρόπο με τον οποίο η παράδοση μπορούσε να υπάρχει μέσα σε μια σύγχρονη ιστορία χωρίς να μοιάζει παλιά, χωρίς να μοιάζει μακρινή. Και τότε γεννήθηκε μια ερώτηση. Γιατί όχι και εμείς? Γιατί σε μια χώρα όπως η Ελλάδα με τόσο διαφορετικές φορεσιές, τόσα υφάσματα και τίματα, χρώματα και ιστορίες, αυτή η εικόνα δεν έχει την ίδια εξωστρέφεια? Γιατί δεν τη βλέπουμε περισσότερο? Γιατί δεν ταξιδεύει περισσότερο έξω από τα σύνορά μας? Και τότε γεννήθηκα εγώ. Πρώτα σαν μια πολύ απλή σκέψη, μια Ελληνοπούλα. Μια σύγχρονη γυναίκα που θα μπορούσε να φορέσει στοιχεία από τις φορεσιές του τόπου της και να ταξιδέψει. Και κάπου μέσα σε αυτή τη σκέψη γεννήθηκε και μια εικόνα που μέχρι σήμερα με ακολουθεί. Μια μέρα η Ελληνοπούλα να συναντήσει την Κορεατοπούλα. Δύο γυναίκες, δύο χώρες, δύο φορεσιές, δύο διαφορετικές ιστορίες και κουλτούρες. Η μία να ταξιδέψει και να βρει την άλλη στην Κορέα και να στέκονται η μία δίπλα στην άλλη όχι για να συγκριθούν, αλλά για να γνωριστούν. Γιατί ίσως τελικά αυτός είναι ένας από τους πιο όμορφους τρόπους να γνωρίζουμε ένα λαό. Μέσα από όσα επιλέγει να θυμάται και μέσα από τον τρόπο που τα μεταφέρει στο σήμερα. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμη. Όταν σκεφτόμαστε μια αναγνωρίσιμη εικόνα της ελληνικής παράδοσης, πολύ συχνά εμφανίζεται μπροστά μας ο Τσολιάς. Μια δυνατή, γνώριμη εικόνα της Ελλάδας. Αλλά πού είναι η γυναίκα? Πού είναι οι δικές της φορεσιές, τα δικά της χρώματα, τα κοσμήματά της, τα υφάσματά της, οι δικές της ιστορίες? Οι γυναίκες της Ελλάδας ήταν πάντα εκεί, στα σπίτια, στα χωράφια, στα χωριά, στις πόλεις, στις οικογένειες, στη δουλειά, στη μετανάστευση, στην προσφυγιά, στην αναμονή, στη δημιουργία. Κι όμως, η εικόνα τους δεν ταξίδεψε πάντα τόσο δυνατά όσο άξιζε. Ήθελαν να αποκτήσουν παρουσία και φωνή και να τιμηθούν, όχι σαν μια εικόνα κάποιου μακρινού παρελθόντος, αλλά σαν κομμάτι αυτού που είμαστε σήμερα. Γι' αυτό και το όνομά μου ήρθε σχεδόν αμέσως. Ελληνοπούλα. Ένα όνομα που δεν περιγράφει μόνο έναν τόπο, περιγράφει και μια σχέση. Με τη χώρα, με τις γυναίκες της, με τις ρίζες, με κάτι που κουβαλάμε μαζί μας ακόμα και όταν βρισκόμαστε χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Κι ίσως και αυτό από την αρχή υπήρχε στη σκέψη μου και η ελληνική ομογένεια. Οι άνθρωποι που μπορεί να γεννήθηκαν μακριά από την Ελλάδα, αλλά μεγάλωσαν με κομμάτια της μέσα στο σπίτι τους. Με λέξεις, με μυρωδιές, με τραγούδια, με φαγητά, με οικογενειακές ιστορίες, με μια γιαγιά. Γιατί η γιαγιά για τόσους από εμάς δεν είναι μόνο ένας άνθρωπος, είναι μια ολόκληρη αίσθηση, είναι αγκαλιά. Είναι ένα πιάτο φαγητό που εμφανίζεται στο τραπέζι πριν προλάβεις να πεις ότι πεινάς. Είναι μπουγάδα που μυρίζει καθαριότητα. Είναι μια φράση που άκουγες μικρός και χρόνια αργότερα κατάλαβες τι ακριβώς σημαίνει. Είναι ιστορίες που επαναλαμβάνονται. Είναι ένας τρόπος να αισθάνεσαι ότι ανήκεις κάπου. Ίσως γι' αυτό σήμερα τόσοι νέοι άνθρωποι αναζητούν ξανά τις ρίζες τους. Όχι επειδή θέλουν να γυρίσουν πίσω, αλλά επειδή θέλουν να καταλάβουν καλύτερα ποιοι είναι. Στις ρίζες υπάρχει μνήμη, υπάρχει κοινότητα, υπάρχει κάτι κοινό που μας συνδέει ακόμα και όταν οι ζωές μας είναι τελείως διαφορετικές. Υπήρχε όμως από την αρχή και κάτι ακόμα που ήθελα να πω μέσα από την εικόνα μου. Τα μαύρα μαλλιά μου δεν είναι τυχαία, ούτε τα καστανά μάτια που φαντάστηκε η δημιουργός μου. Ήθελα να μοιάζω με τις γυναίκες που βλέπαμε γύρω μας μεγαλώνοντας και να θυμίζω ότι τα δικά μας χαρακτηριστικά δεν είναι κάτι που πρέπει να αλλάξουμε για να χωρέσουμε σε ένα πρότυπο ομορφιάς. Για χρόνια τα πρότυπα που ταξίδευαν σε ολόκληρο τον κόσμο έμοιαζαν συχνά διαφορετικά από εμάς. Και είναι πολύ εύκολο μεγαλώνοντας να αρχίσεις να πιστεύεις ότι για να θεωρηθείς όμορφη
πρέπει να μοιάσει σε κάτι άλλο. Εγώ ήθελα να λέω το αντίθετο. Να είμαστε υπερήφανες για τα χρώματά μας, για τα μαύρα μας μαλλιά, για τα καστανά μας μάτια, για τα χαρακτηριστικά μας, όποια κι αν είναι αυτά. Για όσα κουβαλά το πρόσωπό μας και η ιστορία μας. Ίσως τελικά αυτός να είναι ένας από τους λόγους που υπάρχω. Για να θυμίζω σε μια Ελληνίδα, όπου κι αν βρίσκεται στον κόσμο, ότι έχει θέση, ότι έχει φωνή, ότι η ιστορία της αξίζει να φαίνεται, ότι οι γυναίκες πριν από εκείνη αξίζουν να θυμούνται και ότι μπορεί να κοιτάζει προς το μέλλον χωρίς να χρειάζεται να αφήσει πίσω όσα την έφεραν μέχρι εδώ. Γεννήθηκα λοιπόν από μια ερώτηση. Γιατί όχι και εμείς? Και συνεχίζω με μια άλλη. Πόσα ακόμα έχουμε να ανακαλύψουμε για εμάς? Στο επόμενο επεισόδιο θα σου πω που θέλω να ταξιδέψω, ποιους τόπους θέλω να γνωρίσω, ποιους ανθρώπους θέλω να συναντήσω και πώς ένα ταξίδι που ξεκίνησε από μια εικόνα μπορεί να γίνει μια διαδρομή σε ολόκληρη την Ελλάδα και ίσως κάποτε πολύ πιο μακριά. Αν θέλεις να συνεχίσεις μαζί μου αυτό το ταξίδι, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι της Ελληνοπούλα και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσεις τα επόμενα επεισόδια. Καλή συνέχεια!